rock και η metal μουσική είναι δύο είδη που συνεχίζουν να υπάρχουν και να βγάζουν καινούργια πράγματα εδώ και πολλά χρόνια. Ειδικά στη metal, σε καθημερινή βάση, θα κυκλοφορήσουν περίπου 2 δίσκοι την ημέρα. Σίγουρα δεν είναι όλοι ότι καλύτερο έχει ακούσει ever ανθρώπινο αυτή, αλλά όπως και να έχει, βγαίνει συνεχώς υλικό. Όταν έχεις να κάνεις με τέτοιες σταθερές, δημιουργούνται κάποια συγκεκριμένα ερωτήματα. Ποιο είναι αληθινό, ποιο είναι true, ποιος ακούει το χ πράγμα, το ψ είδος και πάει λέγοντας. Η πιο σταθερή από όλες τις συζητήσεις είναι τα παλιά group. Και όταν λέω παλιά group εννοώ τα πολύ παλιά group. Rolling Stones, AC/DC, Motorhead, Iron Maiden. Και αυτά είναι μόνο μερικά από τα μεγαλύτερα ονόματα που συνεχίζουν να δισκογραφούν και να περιοδεύουν και να υπάρχουν ακόμη. Και εδώ έρχεται το ωραίο και μεγάλο ερώτημα. Γιατί? Σίγουρα έχουν δώσει πολλά στον κόσμο, στους μουσικούς, στους ακροατές, στους κριτικούς, γενικότερα στον χώρο της μουσικής. Αλλά γιατί ακόμα? Γιατί να περιμένει η Φίλιος πώς και πώς το καινούργιο δίσκο των AC/DC? Και τι θα του προσφέρει αυτός? Και επιτέλους, υπάρχουν κάποια συγκροτήματα που θα έπρεπε να πάνε σπίτι τους? Και αν ναι, με ποια κριτήρια? Για να δούμε μερικά. AC/DC. Υπάρχουν 42 χρόνια. Έχουν κυκλοφορήσει 15 αισίως studio albums και πριν περίπου 2 μήνες κυκλοφόρησαν το τελευταίο μέχρι στιγμής δίσκο τους. Κάνουν ακόμα παγκόσμιες περιοδίες και αυτό σημαίνει μόνο στην Ευρώπη θα περιοδεύσουν από τον Μάιο μέχρι και τον Ιούλιο του 2015. Και δεν μιλάμε για Αμερική και ούτε την πατρίδα τους στην Αυστραλία. Να πάνε σπίτι τους? Όχι είναι η απάντηση. Γιατί συνεχίζουν να κάνουν το ίδιο ακριβώς πράγμα που κάνουν τα τελευταία 20 χρόνια χωρίς καμία έκπτωση στην ποιότητα. Δεν πρόκειται αύριο το πρωί να ξαναγράψουν ένα Back in Black δίσκο, αλλά δεν περιμένουμε κάτι τέτοιο έτσι κι αλλιώς. Rolling Stones. Καλά, εδώ χάνε την μπάλα. Υπάρχουν 53 χρόνια. Έχουν κυκλοφορήσει 29 studio albums, με το τελευταίο μέχρι στιγμής να είναι το 2005. Προσωπικά δεν τρελαίνομαι για τους Stones και ειδικά για τον Jagger, αλλά αυτό δεν έχει σημασία καμία. Η ερώτηση κοινή. Να πάνε σπίτι τους? Όχι. Όταν αυτοί οι γεροξούρες που έχουν μέσο όρο ηλικίας τα 70,5 έτη ζωής κάνουν τέτοια πάρτι, δεν τολμάς να τους πεις να σταματήσουν. Δεν γίνεται. Iron Maiden. 40 χρόνια ιστορίας, 15 studio albums, όσα και η AC/DC. Ωραίο στατιστικό αυτό. Συνεχίζουν τις παγκόσμιες περιοδίες και αυτοί, άσχετα αν αποδηλώσεις έχουμε τώρα σταματάμε, αυτό και τέλος. Άντε εντάξει, μία ακόμα και φτάνει και συνεχίζουν και να δισκογραφούνε. Περίπου. Να πάνε σπίτι τους? Ναι. Χτες. Γιατί δεν μπορούν πλέον. Είναι σαν το 40χρονο ποδοσφαιριστή. Όλα γύρω του κινούνται πολύ πιο γρήγορα και αυτός δεν μπορεί. Δείτε τι εννοώ. Queen. 45 χρόνια ιστορία. Περίπου. Κοιτάξτε, εδώ έχουμε να κάνουμε μια πολύ διαφορετική περίπτωση. Θα ακούσετε πολλούς να λένε ότι οι Queen τέλειωσαν όταν πέθανε ο Freddie Mercury το 91. Και αν όχι το 91, τότε σίγουρα το 97 που αποχώρησε και ο John Deacon. Αλλά ο May έχει άλλη άποψη. Αρχικά το πάλεψαν με guests όπως Soto, Pavarotti, Zucchero, Robin Williams και άλλους. Μετά το πάλεψε με τον Rogers. Λάθος επιλογή. Και έβγαλε και δίσκο μαζί του. Το γιατί δεν μπορώ να το καταλάβω. Και μετά έχουμε αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και αυτό. Και τον May να δηλώνει σε συνεντεύξεις ότι φτάνει σε νότες που δεν έφτανε ο Mercury. Και τι πάει να πει αυτό?
τότε σε έκανες πρόταση στον David Surkamp να ήσουν καλυμμένος από κάθε πιθανή συχνότητα ή στο King Diamond. Να πάνε σπίτι τους? Ναι. Γιατί δεν σέβονται την ιστορία τους και το όνομά τους. Πήγαν και έκαναν reality για να διαλέξουν τραγουδιστή και έστειλαν τον καλύτερο να κάνει τουρνέ με tribute μπάντα και πήραν αυτόν. Θα μπορούσαμε να πούμε και άλλα ονόματα, αλλά δεν υπάρχει λόγος. Ο David Bowie σταμάτησε από μόνος του τα live και βγάζει κανένα δισκάκι που και που. Ο Phil Collins σταμάτησε και δισκογραφία και ζωντανές εμφανίσεις. Κρίμα. Οι Metallica είναι μικροί ακόμα και έχουν το κάτι της ακόμα να δώσουν. Ο Leonard Cohen, αν και δεν τον συμπαθώ, δίνει ακόμα 3 ώρες συναυλίες στα 80 φεύγα του και συγκροτήματα τύπου Bon Jovi, Aerosmith, Guns N' Roses και παρεμφερεί λίγο ή πολύ ποζεράδικα θα συνεχίσουν να υπάρχουν στο προσκήνιο είτε το θέλουμε είτε όχι, όσο το brand name πουλάει. Αλλιώς, άνευ νοήματος.